σχόλιο τώρα. Πώς εγώ μπορώ να κάνω σχόλιο αν αυτός παίκτης πέρσι βγήκε σε MVP της Ευρωλίγα και να σχολιάζω. Σίγουρα ότι όντως πιστεύω είχε ξεπεράσει μια κρίση που ήταν μάλλον εκεί στις μέρες των Χριστουγέννων δώσαμε και ο ίδιος είχε πει. Πιστεύω έφτασε λίγο το ρυθμό εκεί. Δεν δώσαμε πολλές μέρες όπου είχαμε 2 μέρες για τα Χριστούγεννα και 2 μέρες για την πρώτη χρονιά. Μάλλον εκεί έφτασε λίγο το ρυθμό. Του μίλησα, είναι συγκεντρωμένος και πιστεύω όσο ξέρω το Μήλος, τα τελευταία 3 χρόνια συνεργάστηκα με τον Πεπέκτης, κάνει μια πιο δυνατή προσπάθεια από κάθε φορά. Και τώρα δεν μπορεί να βγει αμέσως. Κάνει μια πιο πολύ δυνατή προσπάθεια. Σε αυτά είμαι σίγουρος.